γυμνοί, ξυπόλυτοι και κατατρεχούμενοι υπέφεραν. Στα δημοτικά όμως τραγούδια η εικόνα αυτή παρουσιάζεται ριζικά διαφορετική, σχεδόν ιδηλιακή. Έκδηλη είναι η αγάπη για τα κορφοβούνια, τις βρυσούλες, τις ερεματιές, την όμορφη ελληνική φύση και τα βουνά τα πάτητα. Είναι τέτοια η γοητεία των άγριων ωραίων, ώστε το μόνο πράγμα που επιθυμούν είναι να χαιρετήσουν τα βουνά και τα δάση που ήταν μόνιμος σύντροφός τους και ποτέ δεν τους πρόδωσαν. Η φύση ζωντανεύει, γίνεται σύντροφος, συνομιλητής, τους πληροφορεί ή τους δίνει τα σημάδια. Σηκώνομαι μια χαραυγή, μαύρος από τον ύπνο. Παίρνω νερό και νύβομαι, μαντίλι και στουδιώμαι. Ακούω τα δέντρα και βογούν και τις οξιές και τρίζουν και τα λιμέρια των κλεφτών και βαριαναστενάζουν. Έκατσα και τα ρώτησα, γλυκά σαν τη μητέρα. Τι έχετε οξιές που χλίβεστε, λιμέρια που βογκάτε? Εκείνα μ' αποκρίθηκαν, βαριαναστεναγμένα. Χάσαμε την κλεφτουριά και το Λεβέντη Κώστα, όπου είχε 12 αδερφούς και 32 ξαδέρφια. Τα τραγούδια διακρίνονται για την αγάπη τους στη φύση. Μερικές φορές η γη γίνεται μάνα τους ή γυναίκα τους.